Της Βαβυλώνας τη χειμεράσω αντί για κόντιο, κι να ένας φίλος για ταξίδι υπερπόντιο, για να κηρύξει την ανθρωπιά την καλοσύνη, μα του περάσανε χαλκά οι σαρακίνοι. Για το δικό του Θεό του κόσμου το αδικό, σε ένα σουλτάνο μπροστά τον παν καταδικό, τον λύνει αυτός απ' τα δεσμά του, κι έτσι ο φίλος μας κοινάει να πει κι αλλού το κήρυγμά του. Σε ένα πηγάδι σταματάει να ξεδιψάσει, μα μια γυναίκα δεν αργεί να πλησιάσει. Ωραία στην όψη μα η καρδιά της δηλητήριο, με το κορμί της τον καλεί σ' άλλο μαρτύριο. Για το δικό σου Θεό μαζί σου θα καώ, της άπλωσε τα χέρια και βγήκαν περιστέρια, πιστεύει αυτή με το αγγίγμά του, κι έτσι ο φίλος μας κοινάει να πει κι αλλού το κήρυγμά του. Frate Francesco partì una volta per oltremare, fino alle terre di Babilonia a predicare. Coi suoi compagni sulla via dei Saracini furono presi e bastonati poverini. Frate Francesco parlò e bene predicò, che il gran sultano ascoltò e molto lo ammirò, lo liberò dalle catene. Così Francesco partì per Babilonia a predicare. Το φτωχούλι θα πω δυο λόγια απ' την Ασίζη, που πήγε πέρα της Βαβυλώνας στο μετερίζει, για να κηρύξει την ανθρωπιά την καλοσύνη, μα του περάσανε χαλκά οι σαρακίνοι. Για το δικό του Θεό του κόσμου το αδικό, σε ένα σουλτάνο μπροστά τον παν καταδικό, τον λύνει αυτός απ' τα δεσμά του, κι έτσι ο